Αγαπητοί φίλοι και πελάτες, γεια σας. Θα σας δείξουμε την απόσταξη ενός ευθέρου ελαίου και συγκεκριμένα της ρίγανης. Γιατί τώρα τελευταία τόσο πολύ δωρός έχει γίνει γι' αυτό και τις θεραπευτικές του ιδιότητες. Λοιπόν, θα παρακολουθήσουμε όλη τη διαδικασία από την αρχή μέχρι το τέλος. Είναι ρίγανη η οποία θα αποσταχθεί σε μεγάλες ποσότητες, σε 2 καζάνια συγχρόνως αποστάζουμε αυτή τη στιγμή. Πίσω μου βλέπετε ήδη τη ρίγανη η οποία ήδη έχει βραστεί. Είναι αυτό το οποίο απομένει και πηγαίνει για διάφορες χρήσεις. Άμα θέλετε, ελάτε λίγο προς τα δω να δείτε περίπου πώς φαίνεται το φυτικό υλικό το οποίο θα αποστάξουμε τώρα. Είναι αυτό εδώ, είναι δηλαδή η ρίγανη η οποία είναι αλωνισμένη. Εντάξει, αυτή θα δείτε αργότερα πώς θα τα βάζουμε μέσα στους αποστακτήρες. Όλα αυτά εδώ είναι ποσότητες οι οποίες σιγά σιγά θα αποσταχτούν. Είναι η διαδικασία που παίρνουμε τη ρίγανη, το φυτικό υλικό δηλαδή, το οποίο θα μπει σε λίγο μέσα στο καζάνι για να ξεκινήσει η διαδικασία της απόσταξης της ρίγανης. Τώρα ξεκινάει η διαδικασία του ατμού. Ο ατμός γίνεται σε κάποιον ατμολέβητα, ο οποίος υπάρχει έξω από τη μονάδα και έρχεται με συγκεκριμένη πίεση και συγκεκριμένη παροχή. Για κάθε φυτικό υλικό είναι διαφορετικά αυτά, η πίεση είναι διαφορετική, η παροχή είναι διαφορετική. Υπάρχει ένα βέλτιστο για όλα τα φυτικά υλικά, το οποίο αποκτάται φυσικά από την εμπειρία την οποία σιγά σιγά μαζεύουμε εδώ πέρα. Νομίζουμε ότι έχουμε βρει τις καλύτερες συνθήκες για την απόσταξη της ρίγανης και κάθε φορά βελτιωνόμαστε. Βλέπετε εδώ είναι το σημείο στο οποίο έρχεται ο ατμός μαζί με το λάδι. Έχει πάρει ο ατμός όλο το λάδι από τη ρίγανη και πέφτει εδώ πέρα μέσα. Αυτό είναι το λεγόμενο φλωρεντιανό, όλο αυτό το δοχείο, και κάτω διαχωρίζεται και ανεβαίνει επάνω το λάδι, το οποίο το βλέπουμε εδώ πέρα. Εδώ από τη μέση βγαίνει το λάδι, το οποίο είναι πιο ελαφρύ από το νερό, και με ηλεκτροστατικά το παίρνουμε και μαζεύεται εδώ πέρα πίσω το λάδι, και από την πίσω μεριά, από εκεί δείξτε λίγο, μπορούμε μετά και συλλέγουμε το λάδι. Τώρα αυτό είναι λάδι το οποίο υπερχειλίζει, έτσι, και το συλλέγουμε εδώ μέσα. Κάποια στιγμή θα σταματήσει, θα αρχίσει να έρχεται το νερό από κάτω, οπότε θα σταματήσω να το συλλέγω. Και τώρα αυτό συλλέγουμε το λάδι για το έχει μαζευτεί. Τώρα μόλις έχει τελειώσει η απόσταξη και ετοιμαζόμαστε να βγάλουμε το σβησμένο φυτικό υλικό, αυτό δηλαδή από το οποίο έχουμε βγάλει όλο το λάδι.
Είναι μια διαδικασία η οποία είναι αρκετά επίπονη, γιατί ακόμα υπάρχουν πάνω ατμοί από ρίγανη, οπότε πρέπει να είμαστε κατάλληλα προετοιμασμένοι. Θα βγει σιγά σιγά όλο το φυτικό υλικό, το οποίο θεωρητικά και πρακτικά θα πρέπει να βγει σαν μια κολόνα, εν πάση περιπτώσει, και θα το πάρουμε με το κλάρ και θα φύγει. Λοιπόν, αυτή ήταν η απόσταξη του ριγανέλαιο. Πιστεύω να καταλάβατε περί τίνος πρόκειται. Πρόκειται για ένα πολύ θαυματουργό εθέλαιο έλαιο για τον ανθρώπινο οργανισμό και είναι πολύ δύσκολο να το βγάζουμε αυτό το πράγμα, αλλά αξίζει τον κόπο. Φυσικά δεν μπορεί ο καθένας να κάνει μια απόσταξη. Η εμπειρία του κυρίου Παναγιώτη είναι τόσο μεγάλη που μας δίνει αυτό το θαυματουργό εθέριο έλαιο. Με τον ίδιο τρόπο γίνεται η απόσταξη στα εθέρια έλαια, όπως είναι της μέντας, της δάφνης, του φασκόμηλο, της λεβάντας, του θυμαριού, της μαντζουράνας, της μέλισσας και του λάβδανου. Με τον ίδιο τρόπο γίνεται του χαμομηλιού, με τη μόνη διαφορά που το φυτικό υλικό πρέπει να είναι φρέσκο. Πιστεύω να σας λύθηκαν πολλές από τις απορίες που είχατε και ευχαριστούμε για τον χρόνο που αφιερώσατε να δείτε αυτό το βίντεο.